Ούτε εγώ. Ούτε εγώ τις έχω κάνει. Ναι, πρώτη ώρα. Καλημέρα. Καλά εσείς? Καλά. Ευελικτορία. Θα διορθώσω. Τα ξέχασα. Ποιος μπορεί να μου θυμίσει τι είχαμε στο προηγούμενο μάθημα γεωγραφίας, Σοφία? Για τα πολυθάματα έτοιμα δεν ολοκληρώσαμε το μάθημα. Α, ναι, σωστά, για τους αμμονίτες. Ξέρει κανείς τι είναι αμμονίτες? Λέξη. Ναι, κύριε. Ο πατέρας μου μαζεύει αμανίτες. Έχει πολλούς στο χωριό. Όχι αμμονίτες, αμμονίτες. Οι αμμονίτες δεν τρώγονται. Είναι λίγο βαρετό για πρώτη ώρα, νομίζω. Καλύτερα να ήταν πέμπτη. Και να πω, δεν είμαι σίγουρος βέβαια. Μήπως οι αμμονίτες ήταν κάποιο ζώο? Σωστά. Οι αμμονίτες ήταν ένα θαλάσσιο ζώο που ζούσε πριν 400 εκατομμύρια χρόνια και μοιάζει με σαλεγκάρι. Έχει μεγάλη παλαιολογική αξία. Οι αμμονίτες ζουν σήμερα. Όχι, έχουν εξαφανιστεί. Πάντως, στοιχεία υπάρχουν απολιθώματα που μπορείτε να βρείτε ακόμα κι εσείς. Η γη είναι τεράστια, δεν πρέπει να ψάχνουμε για μήνες. Άσε που έχει και πάβελες κουβαλείς. Και εγώ το χειμώνα δεν κολυμπάω για να το ψάχνω. Δεν χρειάζεται να κολυμπήσεις, υπάρχουν και στα πετρώματα. Δείτε ένα βίντεο με τους αμμονίτες. Δείτε παιδιά που ζούσαν παλιά. Wow. Ναι. Είναι και μεγάλο. Σαν καλαμάνι. Λίγο. Ωραία πράγματα τώρα. Τώρα μάλιστα για κάτι αμμονίτες να τους δείτε από κοντά. Τις αγόρασα από το μουσείο. Wow. Είναι μικρή. Σε διάφορα μεγέθη είναι. Αχ, είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτά για σήμερα, παιδιά. Θα συνεχίσουμε στο επόμενο μάθημα. Καλό μεσημέρι. Θες να πες κι αυτό? Αυτό είναι σως. Ωραία, φίλε. Τι λέει, παιδιά, γράφετε την επόμενη ώρα? Ναι, βιολογία, δυστυχώς. Παιδιά, τι κάνετε χθες στη γεωγραφία? Ήμουν άρρωστη και δεν ήρθα. Μιλήσαμε για τα πολυθάματα και συγκεκριμένα για αμμονίτες. Αμμονίτες, τι είναι αυτό? Έλα να σου δείξω μια φωτό να καταλάβεις. Τι ωραίο που είναι. Τέλειο. Θέλετε να πάμε να τους ψάξουμε, να τους βρούμε? Τώρα, βαριέμαι. Εγώ ψήναμε από το να διαβάζω όλη μέρα το πρωινό. Και θα παίξει μόνο το κάμερα να σε γίνει με πρίζει. Μπορούμε να πάμε να τους πουλήσουμε. Πάντα ονειρευόμουν ένα καινούργιο κινητό. Παιδιά, δεν ξέρω. Ο κύριος μας είπε ότι οι Έλληνες ζούσαν πριν από πολλά εκατομμύρια χρόνια. Ίσως είναι παράνομο. Καλέ, τι φοβάσαι, έλα μόνο για την εμπειρία. Δεν έχεις πάρει ποτέ μια πέτρα από την παραλία και την έχεις πάρει στο σπίτι σου? Έλα, δεν πειράζει. Οπότε τι κάνουμε? Θέλετε να πάμε αύριο το πρωί για να χάσω και το φροντιστήριο? Ο νους πάντα στις κομπάνες. Σύμφωνοι λοιπόν. Τους βρίσκουμε και βλέπουμε πώς θα τους πάρουμε. Ωραία. Αύριο στις 11 απ' έξω από το σχολείο. Επειδή δεν ξέρουμε τίποτα για τους αμμονίτες, θες να πούμε στα παιδιά να πάμε στη βιβλιοθήκη Κοραή που έχει κάποια ωραία βιβλία να ψάξουμε για πληροφορίες? Ωραία ιδέα, θα στείλω μήνυμα στα παιδιά στην ομαδική. Ωραία. Μου απάντησαν η Σοφία και στα μάτια μπορούν. Τέλειο. Φτάσαμε. Εδώ σίγουρα θα βρούμε πληροφορίες. Τώρα πάμε! Πάμε. Καλώ τα παιδιά. Το τρίτο γυμνάσιο Χ. Και ήθελα να σας πούμε αν μπορείτε να μου δώσετε κάποιες πληροφορίες για τις αμμονίτες. Σε αμμονίτες ισχύουν. Κάνετε κάποιο project, κάποια εργασία? Έχουμε ένα αφιέρωμα του περιοδικού Πελληναίου. Θα σας το δώσω να δουλέψετε με αυτό. Λέτε να καθίσουμε τις καρέκλες. Εδώ είναι το περιοδικό, είναι δεμένο σε τόμους. Σπιτάκι. Ωραία. Λοιπόν, είναι το τεύχος 36, εκδόθηκε το χειμώνα του 2006. Και από εδώ και πέρα λέγεται απολιθώματα των αμμονιτών. Μόλις τελειώσετε να θα σας δείξω και κάποια δείγματα αμμονιτών που έχουμε εδώ στην Κορέα. Ωραία. Σοφία, κατά σημειώσεις. Εδώ λέει ότι είχαν χαρακτηριστικά μεσοζωικών απολιθωμάτων. Είχαν ανεπτυγμένο κεφάλι με προκάμια
και είχαν και πολύ ανεπτυγμένα μάτια, εγκέφαλο και νευρικό σύστημα, βράχια και εξωτερικό κέλυφος. Ορίστε, εδώ έχει και μια εικόνα. Αυτός είναι ο Αμμονίτης. Ναι. Τι ωραίο. Ναι, να το δείξουμε στην τάξη. Και εδώ έχει μια πολύ ωραία φωτογραφία. Να τραβήξουμε και αυτή. Είναι πολύ ωραία. Τέλεια. Δείτε εδώ. Και το συγκρίνει με ένα μονό ευρώ. Είναι πιο μικρά από κέρματα. Είναι πολύ μικρά. Και εδώ έχει μια πολύ ωραία φωτογραφία. Να το τραβήξουμε, να το δείξουμε στην τάξη. Πολύ ωραία χρώματα. Και εδώ σου δείχνει πως είναι. Wow. Δηλαδή, όπως σας είπα και πριν, έχουμε κάποια δείγματα μονητών της Χίου. Ελάτε λοιπόν να τα δούμε μαζί. Μπορείτε κάτι να αφήσετε από εδώ και κάτι να κάνετε έτσι στο γύρο. Να, κοιτάξτε εδώ. Γράφει κάποια μέρη, τι είναι, το καθένα. Καλημέρα, παιδιά. Είστε έτοιμοι? Καλημέρα, δεν είμαστε όλοι. Λείπουν ακόμα κάποιοι. Ας περιμένουμε λίγο, αλλά αν αργήσουν, ας ξεκινήσουμε. Συμφωνώ, ήδη έχει πολύ ζέστη. Θέλω να ξεκινήσουμε το λιμάνι. Έτσι έλεγαν τα βιβλία της βιβλιοθήκης. Ωραία, και μετά να πάμε στην οπλωταριά. Έχει ένα πεζόδρομο που είναι γεμάτος. Μας στήσανε. Τι λέτε, ξεκινάμε? Πάμε. Ναι, ρε, μένω εγώ που ξαναβέσαι. Πώς θα μάθει, πρόσεχε τα βιβλία. Καλά είμαι, εντάξει. Παιδιά, αυτό μοιάζει με Αμμονίτη. Ναι, δείτε. Είναι ίδιο με τις φωτογραφίες, τους βρήκαμε. Θέλετε να πάρουμε τα συριά μας και να τα βγάλουμε? Δεν νομίζω να γίνεται. Θα πρέπει να χαλάσουμε τον δρόμο. Αυτό σίγουρα είναι παράνομο. Όντως, δύσκολο. Πάμε να δούμε και τους Αμμονίτες στο λιμάνι. Ελπίζω εκεί να μπορέσουμε. Ναι, πάμε. Ρε παιδιά, τι είναι αυτό? Τι είναι? Δεν έχω ξανά να δούμε τις πληροφορίες που έχει. Ναι. Να, δείτε. Τι ωραίες πληροφορίες, δείτε πια. Ναι. Τέλεια. Να βάλουμε τα συριά και να τα σπάσουμε. Όχι, ξάξα το σφυρί μου. Δεν πειράζει, έφερα εγώ. Γεια σας, κύριε. Γεια σας. Τι κάνετε εδώ με τα σφυριά? Τίποτα. Περιμένω απάντηση. Ας πούμε την αλήθεια. Αποφασίσαμε να πάρουμε τους Αμμονίτες και να τους πουλήσουμε στο μάθημα. Είχατε πει ότι έχουν μεγάλη αξία. Φυσικά και έχουν άξιο, αλλά δεν μπορείτε να τους πουλήσετε. Ανήκουν σε όλους τους πολίτες της Χίου. Κανονικά αυτά πρέπει να είναι προστατευμένα στο μουσείο της Χίου. Δηλαδή αυτό που κάναμε είναι λάθος. Ακριβώς. Ωραία, παιδιά, τι λέτε να επαναρθώσουμε? Εντάξει. Αυτό θα κάνουμε. Εντάξει, παιδιά, καλά όλα αυτά. Αλλά ας κάνουμε και κάτι για την προστασία τους. Ωραία, θέλετε να πάρουμε τηλέφωνο στο Δημαρχείο να μας δώσει έναν υπεύθυνο να μιλήσουμε? Ναι. Περιμένετε να βρω τα τηλέφωνα. Να το βρήκα. Να τις πάρω? Ναι. Ωραία. Ελάτε παιδιά, τις πήρα. Θέλετε αύριο 2,5 ώρα εδώ? Σας τριβάνει για να πάμε? Ναι, εγώ μπορώ, ναι. Ωραία, το κλείσαμε? Ναι. Ωραία, μπράβο. Μπράβο ρε παιδιά που ήρθαμε. Οι υπεύθυνοι ήταν πολύ συνεργάσιμοι και θα μας δώσουν ένα χώρο κοντά στο σχολείο μας να κάνουμε μια έκθεση Αμμονίτη. Τέλειο.